Η ώρα είναι 10 και 13η 9 του Ιούλη σήμερα και όπως σας είπα και λίγο πριν θα μεταφερθούμε μέχρι την Γαλλία. Εκεί θα συναντήσουμε τον κύριο Νίκο Λιγερό. Δεν ξέρω αν μας ακούει ο κύριος Λιγερός τώρα. Κύριε Λιγερέ. Σας ακούω, μια χαρά, να είστε καλά. Και εμείς σας ακούμε πάρα πολύ καλά. Καλή σας ημέρα από την Κρήτη, από την Ελλάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτήν την επικοινωνία και αυτήν την συνέντευξη. Όπου είναι και εγώ για την πρόσκληση, να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Και θα έλεγα ότι είναι και ένα προήμιο για την διάλεξη που θα κάνετε 24 του Ιούλη στην πόλη της Ιεράπετρας με θέμα τον Ζεόλιθο. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε από εκεί και θα έλεγα ότι είναι τιμή μας, καταρχήν είναι τιμή μεγάλη για την περιοχή μας να σας δεχτεί και να ακούσουμε την ενημέρωση και τη διάλεξη που έχετε να κάνετε για αυτό το θέμα. Ένα πέτρωμα, αν μπορώ να το χαρακτηρίσω έτσι, και θα θέλαμε όλα τα στοιχεία να μας τα δώσετε σήμερα, το οποίο είναι άγνωστο εδώ για την περιοχή. Και θα θέλουμε να μας γνωρίσετε με αυτό. Καταρχήν, λίγο πριν πάμε σε αυτό και να ζητήσω και συγγνώμη, πρέπει να σας συστήσω πρώτα. Όχι, ναι, είναι μια χαρά. Ας μπούμε κατευθείαν στο θέμα. Ας μπούμε κατευθείαν. Σίγουρα είναι ένα πολύ μεγάλο βιογραφικό το οποίο έχω μπροστά μου και θα πάρει χρόνο αρκετό για να το πω και να μεταφέρω. Είστε Βολιώτης στην καταγωγή, Έλληνας βεβαίως. Άκουγα και χθες μια συνέντευξη που λέγατε ότι κατοικείτε στη Γαλλία αλλά ζείτε στην Ελλάδα, η καρδιά σας χτυπάει στην Ελλάδα. Έλληνας μαθηματικός, συγγραφέας, πολλά τα οποία κάνετε όλα αυτά τα χρόνια της ζωής σας. Και να μπούμε απευθείας, αφού εσείς το θέλετε έτσι, Ζεόλιθος λοιπόν, για γνωρίστε μας με αυτόν. Κοιτάξτε, ας αρχίσουμε από τα βασικά. Πρώτα απ' όλα, όπως το είπατε πολύ σωστά, είναι ένα πέτρωμα το οποίο ανακαλύφθηκε το 1756 από έναν Σουηδό ερευνητή, τον Κρόστεν, και παρατήρησε ότι όταν τον θερμαίνουμε γρήγορα δίνει την εντύπωση ότι βράζει, και από εκεί εξηγείται και η ετυμολογία της ονομασίας του, ο Ζεόλιθος. Ζεό είναι βράζο στα αρχαία, με τον λίθο την πέτρα. Mm-hmm. Άρα αν θέλετε είναι μια βραζόπετρα, αν τη λέγαμε λαϊκά. Και η ιδέα είναι ότι απλώς εγκλωβίζει το νερό μέσα και λειτουργεί σαν ένα σφουγγάρι, το οποίο όταν το θερμαίνεται τελικά βγάζει το νερό που βράζει. Άρα η ιδέα είναι ότι χημικά έχει την ιδιότητα ότι είναι υδρόφιλος ο Ζεόλιθος. Mm-hmm. Και αυτό είναι το βασικό στοιχείο, το πρώτο. Μετά τα τρία πρώτα χαρακτηριστικά του Ζεόλιθου, που είναι πολύ σημαντικά και στον τομέα της γεωργίας και της εκτινοτροφίας, είναι ότι κρατάει τα βαριά μέταλλα, κρατάει τις τοξίνες και τις ελεύθερες ρίζες. Mm-hmm. Αυτό σημαίνει τι πρακτικά? Σημαίνει ότι καθαρίζει τον χώρο. Άρα αν θέλετε να αρχίσουμε με ένα παράδειγμα ακραίο αλλά είναι σημαντικό. Mm-hmm. Ο Ζεόλιθος χρησιμοποιήθηκε αν θέλετε στο Τσέρνομπιλ και στο Φουκουσίμα, και τον χρησιμοποίησαν εντατικά μετά από τα ατυχήματα που είχαν, για να καθαρίσει όσο πιο γρήγορα γίνεται τη γη, γιατί κρατώντας τα βαριά μέταλλα κρατούσε και τα στοιχεία που ήταν, αν θέλετε, πυρηνικά απόβλητα και μπορούσαν να τα μαζέψουν πολύ πιο γρήγορα. Και ταυτόχρονα έδιναν και στους κατοίκους ζεόλιθο για ατομική χρήση, γιατί σας επιτρέπει να καθαρίσετε το πεπτικό σας σύστημα ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, χρησιμοποιώντας αυτές τις τρεις ιδιότητες, δηλαδή τα βαριά μέταλλα τα κρατάει, τις τοξίνες και τις ελεύθερες ρίζες. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές. Δεν πρέπει να κάνουμε το λάθος να το μπερδεύουμε με ένα λίπασμα. Στην πραγματικότητα ο Ζεόλιθος, όταν χρησιμοποιείται στη γεωργία, καθαρίζει την γη, δεν την εμπλουτίζει, και αν θέλετε αδρανοποιεί τα στοιχεία που είναι αρνητικά για τις καλλιέργειες. Να πω την αλήθεια, έχω κάποιες απορίες στην χρήση του στον άνθρωπο, αλλά να πούμε λίγο πρώτα για την αγροτική παραγωγή που μας είπατε, ίσως και για την κτηνοτροφία γνωρίζω επίσης. Να πάμε σε αυτά τα δύο, σε αυτούς τους δύο τομείς, να μας πείτε. Είπαμε καταρχήν ότι είναι πέτρωμα. Αυτό το πέτρωμα λοιπόν χρησιμοποιείται στο έδαφος μιας καλλιέργειας, ή για την κτηνοτροφία με ποιο τρόπο μπορεί να λειτουργήσει? Ας αρχίσουμε με την καλλιέργεια. Mm-hmm. Αν θέλετε να τα πάρουμε στη σειρά. Βεβαίως. Γιατί
πραγματικρόμα, απλώς αλλάζει η κοκομετρία. Δηλαδή είναι πιο μικρή η κόκκι. Mm-hmm. Άρα στην πραγματικότητα είναι πάντοτε το ίδιο, απλώς είναι όλο και πιο μικρή. Mm-hmm. Στην καλλιέργεια μπορεί να χρησιμοποιήσουμε σε μορφή, δηλαδή που έχει το μέγεθος από ένα χαλικάκι. Άρα υπάρχουν δύο τρόποι. Αν δεν έχετε βάλει τίποτα στο κτήμα σας, συμφέρει να βάλετε πρώτα ζεόλιθο mm-hmm. σε ένα βάθος 30 εκατοστά από το επίπεδο της γης. Αυτό θα το κάνετε 3 φορές, δηλαδή 3 χρόνια, και τα επόμενα 10 χρόνια δεν κάνετε απολύτως τίποτα, γιατί ο ζεόλιθος επαρκεί για να καθαρίσει τη γη σας. Αν είσαστε σε βιολογική καλλιέργεια, σταματάτε τη διαδικασία εδώ. Αν είσαστε σε εντατική καλλιέργεια, mm-hmm. που συμβαίνει βέβαια πολύ συχνά, τότε μετά από 10 χρόνια ξαναβάζετε ζεόλιθο με την ίδια διαδικασία. Τώρα, αν έχετε ήδη ελιές, ας πούμε, ή αμπέλια, mm-hmm. τότε βάζετε ανά στρέμμα 150 κιλά έως 200 κιλά ζεόλιθο και το βάζετε γύρω από τις ρίζες, χωρίς να σκάψετε, δηλαδή απλώς ανακατεύετε το χώμα γύρω από τη ρίζα, mm-hmm. έτσι ώστε να προσφέρετε μια αλλαγή εδαφολογική, δηλαδή τι γίνεται πάνω κάτω. Με τη χρήση του ζεόλιθου περιορίζεται η ποσότητα λιπάσματος ή μπορεί και να μηδενιστεί ακόμα? Κοιτάξτε, να μηδενιστεί δεν γίνεται, γιατί πρέπει να υπάρχει κάτι που του δίνει κάτι. Απλώς μπορεί να επιλέξετε, ας πούμε, ένα οργανικό λιπάσμα. Ναι. Γιατί δεν εμπλουτίζει τη γη, όπως είπαμε, καθαρίζει. Αλλά τι γίνεται, είναι ότι όταν βάζετε κανονικό λιπάσμα με μια γη που είναι όξινη, θα έχετε ένα πρόβλημα, γιατί σχεδόν 70% από το λίπασμά σας mm-hmm. χαλάει με την επαφή στη γη και χρησιμοποιείται πρακτικά για την καλλιέργειά σας μόνο το 30%. Mm-hmm. Άρα, βάζοντας ζεόλιθο πριν, αλλάζετε, αν θέλετε, το εδαφολογικό και έχετε ένα pH που είναι πιο ουδέτερο. Με αυτόν τον τρόπο το έδαφος είναι πιο πρόσφορο. Και κατά συνέπεια, όταν θα βάλετε το λίπασμά σας στο κλασικό, χρειάζεστε να βάλετε μόνο το 30% από αυτό που βάζατε πριν. Mm-hmm. Για να έχετε ακριβώς τα ίδια αποτελέσματα. Μόνο που έχουμε παρατηρήσει ότι έχουμε επιπλέον μία αύξηση παραγωγής. Δηλαδή, όταν βάζουμε προϊόντα και άμα θέλετε να τα έχουν και τα στοιχεία, νομίζω ότι εσείς οι ίδια τα έχετε, mm-hmm. όταν ακριβώς. πείτε στο blog Ελληνικός Ζεόλιθος, μπορεί να δείτε τα νούμερα, για να μιλάω και πάρα ακριβώς, πολλά νούμερα τώρα στην εκπομπή. Τα διάβαζα και χθες, ναι. Άρα απλώς υπενθυμίζω ότι για μερικά νούμερα που είναι σημαντικά, ότι το σταφύλι είναι από 48-66% αύξηση παραγωγής, για το καλαμπόκι είναι 50%, για τη βιολογική ντομάτα είναι 48-52%. Mm-hmm. Κατά συνέπεια βλέπετε ότι χρησιμοποιώντας τον ζεόλιθο θα βάλετε λιγότερο λίπασμα, γιατί θα είναι πιο αποτελεσματικό αυτό που βάζετε. Μπορείτε να βάλετε και εντελώς βιολογικό, δηλαδή ας πούμε κουτσουλιές από κοτόπουλα, και αυτό είναι πολύ πρακτικό και στην Ελλάδα. Μπορείτε επιπλέον να έχετε μια καλύτερη απόδοση όσο αφορά την χρήση του νερού, mm-hmm. γιατί όπως συγκρατεί το νερό θα επιτρέψει ένα πότεσμα σχεδόν μοριακό, και κατά συνέπεια όλες αυτές αν θέλετε, οι οικονομίες που κάνετε θα σας προσφέρουν μια μεγαλύτερη απόδοση εφόσον ταυτόχρονα έχετε μεγαλύτερη παραγωγή. Mm-hmm. Κύριε Λιγερέ, να σημειώσω εδώ το εξής. Είμαι σίγουρη ότι ξέρω πού απευθύνεστε, σε τι κοινό απευθύνεστε, γιατί είχατε έρθει και τον προηγούμενο μήνα εδώ στο νομό μας. Είχατε επισκεφθεί την πόλη της Ιτίας, τον Άγιο Νικόλαο, έμαθα. Θα έρθετε τις επόμενες ημέρες και στην Ιερά Πέτρα. Επομένως, ο νομός μας που σας ακούει και σήμερα είναι ένας νομός με πλούσια αγροτική παραγωγή, είτε ελιές και αμπέλια που είπατε, είτε θερμοκηπιακές καλλιέργειες, αλλά αυτό ακριβώς μέχρι τώρα δεν είχε γίνει γνωστό, δεν είχε και αντίκτυπο στην περιοχή, δεν ξέρω αν εταιρείες, ίσως και μεγάλα συμφέροντα, δεν το έχουν επιτρέψει μέχρι σήμερα. Στην πραγματικότητα, να ξέρετε, επειδή έχω μιλήσει και με γεωπόνους και στην περιοχή, στην πραγματικότητα υπάρχουν ήδη λιπάσματα που χρησιμοποιούν οι αγρότες, mm-hmm. τα οποία έχουν σαν περικάλυμα ζεόλιθο. Δηλαδή, γιατί το κάνουν αυτό? Είναι όταν κάνουν μια λίπανση
η οποία είναι πιο αργή, έχουμε μια επιβράδυνση. Και αυτό γίνεται μέσω του ζεόλιθου που χρησιμοποιείται σαν φίλτρο. Άρα, αν θέλετε, η ουσία του ζεόλιθου είναι γνωστή ακόμα και στους παραγωγούς λιπασμάτων. Απλώς η χρήση με αυτόν τον τρόπο μπορεί μερικές φορές να είναι και άγνωστη. Έτσι. Άρα έχει σημασία βέβαια να συνδυάσουμε τα δύο, δηλαδή να υπενθυμίσουμε πάντα ότι ο ζεόλιθος δεν είναι λίπασμα, απλώς καθαρίζει τη γη, σας επιτρέπει να βάζετε ένα λίπασμα με λιγότερη ποσότητα γιατί έχετε μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Άρα απευθύνομαι πολύ συγκεκριμένα και στο νομό σας, γιατί όπως είχα επαφή και με τον Μιχάλη και με τον Μανώλη, τέλος πάντων άνθρωποι που είναι από την περιοχή, ξέρω πολύ καλά ότι τα θερμοκήπια στην Ιερά Πέτρα δεν είναι μια λεπτομέρεια, είναι η πιο σημαντική παραγωγή όλης της Κρήτης. Ναι, σαφέστατα. Έχει μεγάλη σημασία να είμαστε συγκεκριμένοι. Και αυτό που λέω είναι ότι οι άνθρωποι ας ενημερωθούν από μόνοι τους, δηλαδή ας ψάξουν υλικό για το ζεόλιθο, γι' αυτό φτιάξαμε και τον υλικό ζεόλιθο σαν blog, να μπορούν να δουν και τεχνικά προβλήματα ή τεχνικές εφαρμογές, ακόμα και επιστημονικές διατριβές, γιατί ο ζεόλιθος, για να καταλάβετε, χρησιμοποιείται σε παγκόσμιο επίπεδο, χρησιμοποιούν ήδη 4 εκατομμύρια τόνους ζεόλιθο στην παγκόσμια αγορά. Άρα δεν είναι ένα προϊόν που είναι άγνωστο και ξαφνικά το ανακαλύπτουμε. Αν θέλετε, γιατί μιλάμε πολύ για τον ζεόλιθο τώρα στην Ελλάδα, γιατί θα ανοίξουν, αν θέλετε, και τα κοιτάσματα ζεόλιθο που έχουμε στην Θράκη. Άρα θα είναι η πρώτη φορά που θα έχουμε μια παραγωγή ελληνικού ζεόλιθου. Μόνο στη Βόρεια Ελλάδα έχουμε κοιτάσματα. Έχουμε κοιτάσματα και στη Σάμο, αλλά αυτά που είναι πραγματικά πολύ σημαντικά, δεν είναι μόνο Βόρεια Ελλάδα, για να καταλάβετε, είναι στο νομό Εύρο και είναι στο βόρειο μέρος του νομού Εύρο. Είναι 10 κοιτάσματα, είναι πολύ συγκεκριμένη η περιοχή, είναι πολύ κοντά στη λεγόμενη Πινέζα που είναι τα Πετρωτά. Μάλιστα. Άρα από εκεί αυτό που έχει σημασία είναι ότι ζεόλιδο παράγουμε και στη Βουλγαρία και στη Σερβία και στην Τουρκία και στη Σλοβακία και στη Ρουμανία. Αγοράζεται ζεόλιθος ήδη από Έλληνες αγρότες. Απλώς λέμε έφτασε τώρα ο καιρός να αξιοποιήσουμε και εμείς τον δικό μας ζεόλιθο. Και εφόσον μερικοί αγρότες τον γνωρίζουν ήδη και χρησιμοποιούν, θα είναι καλό να χρησιμοποιούν και ελληνικό ζεόλιθο. Και οι άλλοι που δεν το ήξεραν καθόλου και τον ανακαλύπτουν τώρα, νομίζω ότι είναι η καλή περίοδος για να μάθουν πώς λειτουργεί ο ζεόλιθος. Η διαδικασία της εξόρυξης θα είναι υπό την εποπτεία του δημοσίου, του ελληνικού δημοσίου, ή ναι, από ναι. Αυτό γίνεται πάντα έτσι, γιατί ξέρετε, ο ζεόλιθος, όπως είναι πέτρωμα, ανήκει στην κατηγορία λατομείων. Ναι. Άρα είναι σαν να βγάζετε, ας πούμε, ξέρω εγώ, μάρμαρο. Αυτό γίνεται πάντοτε υπό τη διαδικασία της αποκεντρωμένης περιφέρειας, αυτή πρέπει να δώσει την άδεια και την έχει δώσει ήδη, και μετά η τελική, αν θέλετε, άδεια τεχνική και νομοθετική είναι από το Υπουργείο ΙΠΚΑ και πιο συγκεκριμένα από τον Υφυπουργό, που είναι ο αρμόδιος υπουργός για αυτόν τον τομέα όσον αφορά τον ζεόλιθο. Σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε τώρα, δηλαδή έχουν περάσει όλες οι διαδικασίες και, αν θέλετε, και δικαστικές και γραφειοκρατικές, και τώρα είμαστε στη φάση του Υπουργείου. Άρα αναμένουμε ότι φέτος θα αρχίσει αυτή η εξόρυξη και θα μπορέσει να τροφοδοτήσει όλη την Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό, αν είμαστε αποτελεσματικοί στο θέμα της εξόρυξης. Ναι. Αυτό που έχει σημασία όμως είναι ότι θα έχουμε ήδη θέσεις εργασίας στη Θράκη, θα έχουμε, αν θέλετε, ενεργοποίηση πιο δυναμική από το τρένο που θα συνδέει τα Πετρωτά με την Αλεξανδρούπολη, και μετά από το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης ο ζεόλιθος μπορεί να πάει όπου θέλουμε ούτως ή άλλως. Να υποθέσω ότι εσείς ως γεωστρατηγικός σύμβουλος και αναλυτής ήσασταν και ο άνθρωπος που ήρθατε σε επαφή με τα... Είστε και σύμβουλος σε αρκετά υπουργεία και σε αρκετές
δομές της χώρας μας. Ήρθατε σε επαφή λοιπόν με τους αρμοδίους υπουργούς και μέσα από μελέτες και έρευνες που έχετε κάνει φτάσατε στο τελικό στάδιο της παρουσίασης για να προχωρήσουμε και στην εξόρυξη αυτού του κοιτάσματος. Ναι, σε γενικές γραμμές είναι ακριβώς αυτό. Απλώς πρέπει να ξέρετε ότι υπάρχουν ακόμα πιο ειδικοί που δουλεύουν, αν θέλετε, χρόνια στον τομέα του ζεόλιθου. Ναι. Άρα έχουμε ερευνητές και στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Αν θέλετε, αυτοί οι άνθρωποι λειτουργούν ήδη ερευνητικά σε αυτόν τον τομέα. Απλώς δεν είχαμε καταφέρει να αρχίσουμε την εξόρυξη στην ελληνική περιοχή. Και αυτό είναι το σημαντικό και η μεγάλη αλλαγή, αν θέλετε, είναι ότι ο ζεόλιθος είναι ένα πολύ καλό προϊόν σε παγκόσμιο επίπεδο. Άμα γράψετε ζεόλιθο ακόμα και στα αγγλικά ή στα γαλλικά και βρείτε πόσα site μιλάνε για τον ζεόλιθο, θα σας ξαφνιάσει. Αυτό όμως που έχει σημασία είναι ότι τώρα η μεγάλη αλλαγή προέρχεται από την δυνατότητα, εξόρυξης ζεόλιθο στην Ελλάδα. Έτσι, στα ελληνικά πλέον εδάφη. Συνοπτικά να μας πείτε τη χρήση του στην κτηνοτροφία και στον άνθρωπο. Κοιτάξτε, γιατί είχατε και απορίες όσο αφορά τον άνθρωπο. Ναι. Και για την κτηνοτροφία και για τον άνθρωπο είναι ακριβώς η ίδια χρήση. Στην πραγματικότητα τρώτε τον ζεόλιθο σε μορφή σκόνης με μια κοκομετρία πολύ λεπτή. Δηλαδή φανταστείτε ότι όταν τρίζετε τα δόντια σας δεν νιώθετε ότι έχετε αυτή τη σκόνη, γιατί είναι σε μέγεθος 300 νάνο και αυτό σας επιτρέπει να την απορροφήσετε καθημερινώς. Την χρησιμοποιούν αυτή τη μεθοδολογία πολύ οι αθλητές, γιατί τους επιτρέπει να καθαρίσουν πιο γρήγορα από τις τοξίνες που παράγουμε την ώρα της μυϊκής ενεργοποίησης. Και στην πραγματικότητα τι κάνει ο ζεόλιθος? Κάνει ακριβώς αυτό που κάνει και στη γη, δηλαδή θα περάσει από το πεπτικό σύστημα και μετά θα το αποβάλλετε στη τουαλέτα, για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι. Στο ενδιάμεσο θα σας έχει πάρει τα βαριά μέταλλα, τις τοξίνες και τις ελεύθερες ρίζες. Και γι' αυτό το λόγο ο ζεόλιθος χρησιμοποιείται και σε υγρή μορφή φαρμακευτικά. Υπάρχει δηλαδή ως σκεύασμα ζεόλιθος που προληπτικά σε καθημερινή κρίση μπορούμε να λαμβάνουμε. Υπάρχει. Υπάρχει και να ξέρετε ότι μπορείτε να τον βρείτε στα λεγόμενα superfoods. Άρα ξέρετε, όπως βρίσκεται ας πούμε υποφαές ή οτιδήποτε άλλο που είναι καλό, υπάρχει και ο ζεόλιθος. Απλώς για να είμαστε συγκεκριμένοι, αυτός ο ζεόλιθος προέρχεται από την Βουλγαρία. Εντάξει, δηλαδή παρόλο που είναι γραμμένο ζεόλιθος Θράκης, πρέπει να ξέρουμε ότι είναι ζεόλιθος από τη Βουλγαρία. Αυτό δεν μας προβληματίζει με την έννοια ότι είναι Ευρωπαϊκή Ένωση και ξέρουμε ακριβώς τι σημαίνει. Απλώς να μην νομίζουμε ότι είναι και ελληνικός. Να, σωστά. Γιατί ο ελληνικός ζεόλιθος δεν έχει αρχίσει ακόμα η εξόρυξη. Είναι τόσο απλά. Πάνω στα σκευάσματα αυτά υπάρχουν και είναι πάνω κάτω οι τιμές, είναι γύρω στα 24 ευρώ τα 63 γραμμάρια. Άρα αν φανταστείτε ότι αρχικά ο ζεόλιθος, η εξόρυξη είναι γύρω στα 300 ευρώ ο τόνος, καταλαβαίνετε πόσο σημαντική είναι αυτή η αξιοποίηση και για τη χώρα μας. Σαφέστατα. Είναι επιφανειακά τα κοιτάσματα, θα πάρουν χρόνια, μήνες για να έχουμε το υλικό αυτό? Όχι. Πρώτα απ' όλα είναι επιφανειακά και όπως σας είπα, άμα μπείτε στο blog Ελληνικό Ζεόλιθος θα μπορέσετε να δείτε ακόμα και εικόνες και βιντεάκι που μας δείχνει να πηγαίνουμε στα πετρωτά. Είναι επιφανειακά γιατί τα έχω επισκεφτεί και εγώ προσωπικά με όλη την ομάδα μου και θα δείτε δηλαδή όλες τις πέτρες που βλέπετε επί τόπου είναι από ζεόλιθο και να ξέρετε ότι ήδη στην πραγματικότητα ο στρατός χρησιμοποιεί αυτόν τον ζεόλιθο για να μπαλώσει εντός αγωγικών τους δρόμους και επειδή ο ζεόλιθος που βρίσκεται στα πετρωτά έχει μια πράσινη απόχρωση, το βλέπετε ακόμα και πάνω στους δρόμους που έχουν την τάση να πρασινίζουν. Άρα τόσο επιφανειακά. Ναι, είναι εντελώς επιφανειακό και είναι ένα στοιχείο που δομικά είναι πολύ καλό, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι ο ζεόλιθος χρησιμοποιείται και στο πετό. Και μια άλλη ιδιότητα που έχει ο ζεόλιθος, που είναι πολύ σημαντική και το ήξεραν και οι παλιοί μας στη Θράκη, έχτιζαν στάβλους με τούβλα από ζεόλιθο.
Και ποια είναι η ιδιότητα, είναι ότι απορροφά τις οσμές. Άρα αυτοί οι στάβλοι δεν βρωμάνε. Και επίσης κάτι πολύ σημαντικό να σημειώσουμε για την περιοχή και για όλη την Ανατολική Κρήτη, κύριε Λιγερέ, ίσως να το αναφέρατε πριν, αλλά εγώ να μην το συγκράτησα. Ζούμε σε μια εποχή και σε μια περιοχή συνάμα ξηροθερμική και μια εποχή που μελέτες και έρευνες κάνουν λόγο ότι για την επόμενη δεκαετία τα δεδομένα θα είναι πολύ πιο άσχημα. Επομένως και για τη λειψιδρία θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο το πέτρωμα αυτό. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο και αυτό προέρχεται από την βασική, αν θέλετε, ιδιότητα, επειδή είναι υδρόφιλος ο ζεόλιθος, στην πραγματικότητα απορροφά το νερό και μετά επιτρέπει να ποτίσει τη γη σε πολύ μοριακό επίπεδο, αν θέλετε. Και αυτό το πράγμα τι σημαίνει? Σημαίνει πρακτικά ότι θα βάλετε λιγότερο νερό ενώ θα έχετε καλύτερη απόδοση. Κατά συνέπεια, αν έχετε λειψιδρία, είναι πάρα πολύ σημαντικό, το λέω και στα Δωδεκάνησα που είναι η κατάσταση όσον αφορά αυτό το φαινόμενο πιο έντονη, είναι πολύ σημαντικό να βάζουμε αυτόν τον ζεόλιθο, γιατί μας επιτρέπει αυτή την εξοικονόμηση. Και το καλό βέβαια ως επίπτωση είναι ότι επειδή εξοικονομείτε νερό και λιπάσματα, δεν θα γεμίσετε τη γη σας με νητρικά στοιχεία τα οποία προέρχονται, αν θέλετε, από μια υπερλίπανση. Γιατί όταν οι αγρότες δεν τα βγάζουν πέρα, συνήθως έχουν την τάση να βάζουν περισσότερο λίπασμα, μόνο που το ξοδεύουν περισσότερο. Ενώ στην πραγματικότητα είναι απλώς ότι η γη τους έχει αρχίσει να έχει κορεσμό και κατά συνέπεια δεν προσφέρει τις ιδιότητες που είχε παλαιότερα. Και αυτό, αν θέλετε, συνδυάζεται και με μια άλλη επίπτωση, είναι το θέμα της γεύσης. Δηλαδή, οι παλαιότεροι από εμάς θυμούνται προϊόντα που είχαν άλλες γεύσεις. Ο ζεόλιθος επιτρέπει την επιστροφή όχι μόνο σε αυτές τις γεύσεις, μπορεί ακόμα και καλύτερες, με την έννοια ότι επειδή διατηρεί όλες τις οργανωλεπτικές ιδιότητες του προϊόντος, θα σας βγάλει τα στοιχεία τα οποία εντός εισαγωγικών το κακοποιούν και κατά συνέπεια η γεύση του προϊόντος, δηλαδή το χρώμα και ακόμα και η οσμή του, δηλαδή η μυρωδιά του, θα είναι, αν θέλετε, πιο αυθεντικές. Άρα αυθεντικές. Κατά συνέπεια έχει μεγάλη σημασία να καταλάβουμε ότι μπορούμε ταυτόχρονα να βάλουμε λιγότερο νερό, να βάλουμε λιγότερο λίπασμα, να έχουμε μια αύξηση παραγωγής και να έχουμε μια αύξηση της ποιότητας της παραγωγής. Κατά συνέπεια, νομίζω ότι είναι κρίμα να μην το ξέρουν οι αγρότες, γιατί και όσο αφορά την κτηνοτροφία, να ξέρετε ότι έχουμε εντοπίσει ότι έχει και μια αύξηση της παραγωγής του γάλατος όταν χρησιμοποιούμε ζεόλιθο. Κατά συνέπεια, αν θέλετε, έχει πάρα πολλά θετικά στοιχεία και γι' αυτό είναι τόσο σημαντικός σε επίπεδο παγκόσμιο ο ζεόλιθος. Και να ξέρετε ότι στην Ελλάδα έχουμε όχι την χαρά ή την τύχη όπως λένε μερικοί, αλλά πραγματικά την ανάγκη να το αξιοποιήσουμε, και αυτή η ανάγκη προέρχεται και από μια άλλη ιδιότητα, είναι ότι έχουμε την καλύτερη ποικιλία ζεόλιθου, γιατί έχουμε πάνω από 70 ποικιλίες ζεόλιθου φυσικές και έχουμε συνθέσει, αν θέλετε, πάνω από 150 ποικιλίες συνθετικού ζεόλιθου. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αν η έρευνα σε παγκόσμιο επίπεδο έχει φτιάξει 150 διαφορετικούς ζεόλιθους, δεν είναι τυχαίο, είναι ότι είναι αναγκαίο, γιατί αυτός ο ζεόλιθος λειτουργεί ως μοριακό κόσκινο και φίλτρο και είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχει εφαρμογές και σε άλλους τομείς στους οποίους δεν αναφερθήκαμε, όπως είναι και οι υδρογονάνθρακες. Αμέσως εκεί. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε εδάφη υψηλής οξύτητας εδώ στην περιοχή και σίγουρα με την εφαρμογή του θα έχουμε πολύ μεγάλα αποτελέσματα και σε σύντομο χρονικό διάστημα, έτσι ως ένα συμπέρασμα από αυτά που είπατε. Ναι, ναι, και να ξέρετε ότι ειδικά στα θερμοκήπια, επειδή λειτουργούμε εντατικά και οι αγρότες που τα χρησιμοποιούν ξέρουν ακριβώς πώς πάνε οι ταχύτητες, είναι αυτοί που θα το δουν πιο γρήγορα. Αν θέλετε, οι μόνοι που μπορούν να το δουν πιο γρήγορα είναι συνήθως οι άνθρωποι που έχουν μικρές γλάστρες και θα μπορέσουν να δουν αυτή την απόδοση
πολύ γρήγορα, με την έννοια ότι εμείς το κάναμε ακόμα και με φακές στο Καστελόριζο, αλλά εγώ φαντάζομαι ειδικά τις γυναίκες που συχνά έχουν γλάστερες με λουλούδια, μπορούν πολύ εύκολα να βάλουν ζεόλιθο στις γλάστερες τους και να δουν, χωρίς να το βάλουν σε ένα ολόκληρο κτήμα, ποια είναι η απόδοση, γιατί επιτρέπει επιπλέον ανθοφορία. Έχει γίνει μια μελέτη ειδικά και για το γαρίφαλο, που επιτρέπει μια αύξηση ανθοφορίας 25%. Mm-hmm. Αυτή η μελέτη προήλθε από, αν θέλετε, τα μπουζούκια. Γιατί όπως κάνουν μια μεγάλη κατανάλωση από γαρίφαλα, στην πραγματικότητα θέλουν να έχουν γαρίφαλα που να έχουν περισσότερα πέταλα. Άρα αυτή η ανθοφορία είναι σημαντική, mm-hmm. και έχει εξεταστεί αυτό το πράγμα και είδαμε λοιπόν ότι πολύ σύντομα βλέπουμε αυτή την αλλαγή. Κατά συνέπεια στα θερμοκήπια, ειδικά στην Ιεράπετρα, είναι κάτι που θα προσφέρει πραγματικά σημαντικές αλλαγές. Σίγουρα θα υπάρχουν αποτελέσματα και σε σύντομο χρονικό διάστημα, όπως και προηγουμένως είπα. Έχουν ήδη αρχίσει και έρχονται ερωτήματα από το κοινό, από ακροατές, ίσως και από αγρότες. Ωραία, ωραία, μακάρι. Και είμαι σίγουρη ότι θα υπάρχουν πολύ περισσότερα 24 του Ιούλη που θα είστε εδώ και η αίθουσα θα είναι κατάμεστη να ακούσει αυτά που έχετε να μας πείτε και να προσθέσετε ακόμα και πολύ περισσότερα. Για παράδειγμα, εδώ ένα ερώτημα που ίσως να έχει να κάνει και με γεωπονικούς όρους, να το έχω λίγο μπροστά μου. Ναι. Ο ζεόλιθος λέει αν καθαρίζει το χωράφι από τα νηματώδη και αν ναι, πόσες εφαρμογές μπορούμε να κάνουμε μέσα σε μια καλλιεργητική περίοδο, ποσότητες και τέτοια, ρωτούν οι ακροατές. Κοιτάξτε, συγκεκριμένα, όπως σας είπα και πριν, όταν μιλάμε για, ας πούμε, για αμπέλια και ελιές, στην πραγματικότητα βάζουμε από 150 κιλά έως 200 κιλά αναστρέμα. Τώρα το στρέμα τι εννοούμε? Εννοούμε με μια πυκνότητα 25 ελιές στο στρέμα, ναι, ή 200 ρίζες στο στρέμα. Mm-hmm. Άρα αυτή είναι η ποσότητα που βάζετε και δεν έχετε ανάγκη να βάλετε περισσότερο και αυτό είναι που σας επιτρέπει να έχετε την απόδοση για την οποία μιλήσαμε. Άρα μπορεί να γίνει. Τώρα όσον αφορά τις ποσότητες, πρέπει να δούμε σε σχέση με το τι έχετε σαν παραγωγή κανονικά και μετά να δείτε την αύξηση. Απλώς η διαδικασία η πιο απλή, mm-hmm. είναι να έχετε μια εδαφολογική μελέτη που γίνεται συνήθως από τους αγρότες όταν ζητάνε στον γεωπόνο τους μια συμβουλή για το τι έχουν. Σωστά. Και μετά από αυτήν την μελέτη μπορούμε να βάλουμε μια δοσολογία η οποία να είναι ακριβή, με την έννοια ότι να ξέρουμε με ακρίβεια τι πρέπει να κάνουμε όσο αφορά το συγκεκριμένο χωράφι, στο συγκεκριμένο χώρο. Mm-hmm, ωραία. Επιτρέψτε μου, κύριε Λιγερέ, περισσότερα στοιχεία για αυτό να συνεχίσετε να μας πείτε 24 του Ιούλου που θα είστε εδώ. Να βάλουμε τώρα μία άνω τελεία και να συνδέσουμε βέβαια το ζεόλιθο με τους υδρογονάνθρακες, με το φυσικό αέριο, με την γνωστή ΑΟΣ που είναι η αποκλειστική οικονομική ζώνη. Και αν η Ελλάδα έχει ορίσει τελικώς με τις γείτονες χώρες την ΑΟΣ. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί προηγουμένως που είπατε ότι υπάρχουν πετρώματα ζεόλιθου στον Εύρο, ναι, δίπλα ακριβώς Τουρκία πάνω Βουλγαρία, μήπως υπάρξουν ζητήματα κρατικά πια μεταξύ μας? Όχι, δεν υπάρχει κανένα κρατικό ζήτημα και να ξέρετε ότι επειδή υπάρχουν εξορίξεις και σε αυτές τις χώρες, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, γιατί εδώ είμαστε εντός συνόρων, άρα είμαστε σε υπηρετική Ελλάδα, εντάξει. Yeah. Άρα δεν έχει καμία σχέση με ζητήματα του τύπου ΑΟΣ που μιλάμε για θαλάσσιους χώρους. Mm-hmm. Απλώς για να είμαστε λίγο πιο συγκεκριμένοι και να κάνουμε τον συνδετικό κρίκο, ο ζεόλιθος χρησιμοποιείται πρώτα απ' όλα με έναν πολύ απλό τρόπο, λόγω της ιδιότητας της υδροφιλίας που έχει, όταν μετατρέπεται φυσικό αέριο σε υγροποιημένο. Ναι. Γιατί όταν κάνετε αυτή τη διαδικασία, το φυσικό αέριο έχει πάντοτε ίχνη νερού, mm-hmm. άρα αν το κάνετε με έναν πλακώδη τρόπο, θα δείτε ότι όπως κατεβάζετε το φυσικό αέριο στους μείον 162 βαθμούς, θα έχετε δημιουργία από παγάκια, τα οποία είναι πάρα πολύ σκληρά και θα προκαλέσουν προβλήματα στις σωληνώσεις. Άρα τι κάνουμε? Βάζουμε το φυσικό αέριο να περάσει από ένα φίλτρο με ζεόλιθο, κρατάει όλο το υγρό στοιχείο και μετά κατεβάζουμε τη θερμοκρασία έτσι ώστε να έχουμε γνήσιο φυσικό αέριο. Μάλιστα. Χωρίς να έχει κανένα ίχνος νερού. Mm-hmm. Αυτό είναι μια ιδιότητα που, όπως καταλαβαίνετε, είναι ακριβώς η ίδια που χρησιμοποιείται
για την λειψιδρία. Επειδή απορροφάει το νερό και μετά θα το ξαναδώσει σιγά σιγά, εδώ το χρησιμοποιούμε εντατικά. Κατάλαβα. Άλλος... παρακαλώ, ολοκληρώστε. Ναι. Ναι, δεν σας άκουσα. Απλά κατάλαβα, αλλά θα ήθελα να ολοκληρώσετε αυτό που έχετε να πείτε, γιατί κατάλαβα ότι υπάρχει διαφοροποίηση στην στεριά από την θάλασσα. Γιατί το δίκαιο της θάλασσας νομίζω ότι δεν έχει εφαρμοστεί ακόμα για να αξιοποιήσουμε και τους υδρογονάνθρακες, έτσι. Ναι, ναι, αυτό, κοιτάξτε, το δίκαιο της θάλασσας υπάρχει από το 1982. Η Ελλάδα το έχει ψηφίσει το 1995 με τον κυρωτικό νόμο. Mm-hmm. Απλώς τώρα πρέπει να περάσουμε στην φάση της θέσπισης που γίνεται πάντοτε μονομερός και μετά της οριοθέτησης. Άρα, όσο αφορά τις οριοθετήσεις, κλασικά είναι βέβαια ανεξάρτητες σε σχέση με την θέσπιση, μπορεί να γίνει και πριν, όπως είναι το παράδειγμα της Κύπρου με την Αίγυπτο, αλλά συνήθως υπογράφουμε το δίκαιο, ψηφίζουμε τον κυρωτικό νόμο, μετά κάνουμε την θέσπιση και μετά αρχίζουμε τις οριοθετήσεις που συνήθως λειτουργούν ήδη παράλληλα ως διαπραγματεύσεις. Ναι. Συγκεκριμένα όσο αφορά την ΑΟΣ, είμαστε σε αυτή την φάση, δηλαδή έχουμε ειδοποιήσει όλους τους συνέτερους που έχουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έχουν γίνει επαφές με όλες τις χώρες που είναι γύρω μας, δηλαδή η Αλβανία, η Ιταλία, η Λιβύη, η Αίγυπτος, η Κύπρος και η Τουρκία, όσο αφορά την απόφαση της Ελλάδος να κάνει ΑΟΣ και μετά μπαίνουμε στις διαδικασίες των οριοθετήσεων. Ταυτόχρονα έχουμε χρησιμοποιήσει το νόμο περί υδρογονανθράκων με την τροπολογία 4001 του 2011 για να κάνουμε τις έρευνες που ξέρετε πολύ καλά, εφόσον τις ζήσατε και από κοντά, νότια της Κρήτης και βέβαια και στο Ιόνιο. Να. Σε αυτή τη διαδικασία πήγαμε μέχρι τη μέση γραμμή. Άρα συγκεκριμένα και ειδικά για την Κρήτη, όταν μιλάμε για το νότιο μέρος της Ελλάδος, οι υπογραφές που πρέπει να πέσουν θα είναι ειδικά με την Λιβύη. Άρα η περιοχή που έχει εξετάσει τον Nordic Explorer, που πάει ως την άκρη της Κρήτης, άμα τώρα κατεβάζεται κάθετα μια γραμμή προς το σημερινό από την περιοχή Σιτίας, τότε θα ακουμπήσετε την ζώνη επαφής της ΑΟΣ της Λιβύης με την Αίγυπτο. Mm-hmm. Μέχρι εκεί έχουν γίνει αυτές οι έρευνες και με τις διαδικασίες του τύπου fast track, δηλαδή τις γρήγορες διαδικασίες, έχουμε ήδη βρει συνολικά στο Ιόνιο και νότια της Κρήτης μια δεκαριά μεγάλα κοιτάσματα αξιοποιήσιμα, που τα λέμε εμείς στρατηγικά κοιτάσματα γιατί είναι μεγάλου μεγέθους. Mm-hmm. Ξέρουμε ήδη από πηγές ότι ειδικά νότια της Ιεράπετρας υπήρχε ένα κοίτασμα στόχος, το ε523, το οποίο είχαν εντοπίσει ήδη οι Γάλλοι εδώ και καιρό και μέσα από αυτό έγιναν επιπλέον έρευνες και να γίνει, αν θέλετε, πιο ακριβής ο εντοπισμός. Κατά συνέπεια, όλο αυτό το πλαίσιο επιστημονικά και τεχνικά είναι έτοιμο. Είμαστε απλώς στην φάση την πολιτική που πρέπει να ξεμπερδέψουμε και με τα κομματικά της Ελλάδος και με τα ισοκομματικά, έτσι ώστε να περάσουμε στην υλοποίηση μέσω της ψηφοφορίας στην Βουλή των Ελλήνων από τους 300 βουλευτές. Σε αυτή τη διαδικασία είμαστε και γι' αυτό έχουμε ενημερώσει πάνω από 40 βουλευτές με το θέμα της ΑΟΣ, έτσι ώστε να ξέρουν οι άνθρωποι ακριβώς περί τίνος πρόκειται την ώρα που θα γίνει η ψηφοφορία της θέσπισης. Άκουγα πρόσφατα τον κύριο Φόσκολο, που ξέρω ότι έχετε έρθει αρκετές φορές σε επικοινωνία εδώ σε μια συνέντευξη. Εργαζόμαστε και μαζί. Έτσι, το Ράδιο Λασίθι σε μια συνέντευξη πρόσφατη, να μιλάει για αρκετά δισεκατομμύρια ευρώ που θα μπορεί η χώρα μας με τον τρόπο αυτό και αποτελεσματικά ακόμα να βγει από την οικονομική κρίση και με τις δικές μας δυνάμεις στο κάτω-κάτω, έτσι. Έχει απόλυτο δίκιο ο Αντώνης, λέει το ίδιο και ο Ηλίας ο Κονοφάγος. Απλώς αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι τα κοιτάσματα μόνο και μόνο νότια της Κρήτης και στο Ιόνιο έχουν μια αξία συνολική 1,73 εκατομμύρια ευρώ. Βέβαια αυτό δεν είναι η απολαβή που θα έχουμε, γιατί πάνω ότι έχετε το κόστος της εξόρυξης, γιατί είναι βέβαια κοιτάσματα offshore, αλλά πρέπει να καταλάβουμε και χρησιμοποιούμε το παράδειγμα
της Χύπρου στο οικόπεδο 12 ότι η συμφωνία έγινε με 80% για την Κύπρο, 20% για την εταιρεία Nobel, όταν μιλάμε για το καθαρό κέρδος. Κατά συνέπεια, έχει απόλυτα δίκιο ότι μιλάμε για πολύ μεγάλες ποσότητες και υδρογόνων ανθράκων. Μάλιστα στην Κρήτη, νότια της Κρήτης, μιλάμε περισσότερο για φυσικό αέριο παρά για πετρέλαιο και βέβαια για πολύ μεγάλα ποσά, τα οποία αν θυμάστε καλά τα είχε κάνει και ως αξιολόγηση αυτή την εκτίμηση η Deutsche Bank. Mm-hmm. Δηλαδή στις 6 Δεκεμβρίου του 2012 η Deutsche Bank ανακοίνωσε ότι νότια της Κρήτης έχουμε μια αξία τουλάχιστον 427 δισεκατομμύρια ευρώ. Mm-hmm. Άρα, άμα συνδυάσετε, αν θέλετε, όλες αυτές τις εκτιμήσεις και επιπλέον, για να είμαστε και λίγο πιο χειροπιαστοί, ότι μπορούμε να αξιοποιήσουμε ένα κοίτασμα 4 χρόνια μετά την έβρεσή του, όπως το αποδεικνύει το κοίτασμα Tamar στο Ισραήλ, που ανακαλύφθηκε το 2009 και τώρα αξιοποιείται μετά από την δημιουργία ενός αγωγού κατευθείαν στην ξηρά του Ισραήλ μετά από 4 χρόνια, δηλαδή το 2013, καταλαβαίνετε ότι δεν μιλάμε για πράγματα που θα συμβούν σε αιώνες, αλλά που θα συμβούν τώρα. Κατά συνέπεια, σε επίπεδο γεωπολιτικό, στρατηγικό, πολιτικό και γεωοικονομικό, έχουμε αρχίσει ήδη αυτές τις διαδικασίες και κάτι που είναι πολύ πρακτικό, νομίζω, όσο αφορά τις περιφέρειες, πρέπει να ξέρετε ότι στο νόμο περί υδρογονανθράκων το 5% από τις απολαβές του ελληνικού δημοσίου θα είναι κατευθείαν στην περιφέρεια. Άρα η περιφέρεια που θα έχει, αν θέλετε, κοιτάσματα στην εντός εισαγωγικών τοπική της ΑΟΣ, mm-hmm. θα δικαιούται αυτό το 5%. Είναι κάτι το πολύ σημαντικό για το Ιόνιο και την Κρήτη. Βεβαίως είναι. Και γι' αυτό το λόγο λέω ότι πρέπει τώρα να μπούμε στην διαδικασία του στρατηγικού σχεδιασμού πώς αυτές οι απολαβές θα μπορέσουν στη συνέχεια να αξιοποιηθούν και πρέπει να σκεφτούμε και τις επενδύσεις που θα γίνουν, γιατί καταλαβαίνετε, ας πούμε, ότι η Κύπρος που αποφάσισε να κάνει έναν σταθμό υγροποίησης φυσικού αερίου, που ξέρουμε ότι είναι γύρω στα 12 δις, είναι μια πολύ σημαντική απόφαση και τώρα ενισχύθηκε πραγματικά σημαντικά, γιατί ξέρουμε ότι το 40% από το κοίτασμα Tamar θα πηγαίνει στην Κύπρο για υγροποίηση. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δημιουργούμε ένα συμμαχικό πλαίσιο από τη μια πλευρά και μετά σκεφτόμαστε στρατηγικά τις επενδύσεις έτσι ώστε να το αξιοποιήσουμε και αυτό να παραμείνει με έσοδα για την πατρίδα μας. Κύριε Λιγερέ, επειδή ως Έλληνες που είμαστε μας αρέσει σύντομα να μιλάμε για το αποτέλεσμα και επειδή ακριβώς ζούμε εδώ στην Ελλάδα που τα τελευταία 2-2,5 χρόνια συνεχώς φορολογούμαστε ολοένα και περισσότερο, δίνουμε ολοένα χρήματα στο κράτος για να δούμε αν κάποια στιγμή βγούμε από αυτό το οικονομικό αδιέξοδο. Ως σύμβουλος του Πρωθυπουργού που είστε εσείς, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Πότε θα μπορέσουμε να μιλήσουμε χρονικά περίπου για το ότι θα είμαστε έτοιμοι ως χώρα να προχωρήσουμε στην εξόρυξη υδρογόνων ανθράκων, φυσικού αερίου και βεβαίως και στην πώληση. 2018. Μάλιστα. 2018. Άρα το βλέπετε, γιατί ήταν κάτι πάνω κάτω, ξέρετε, έχουμε 3 χρόνια διαφορά όσον αφορά αυτές τις αποφάσεις με την Κύπρο, γιατί υπάρχουν αρκετές μελέτες. Αυτό που έχει όμως μεγάλη σημασία, για να είμαστε ακόμα πιο συγκεκριμένοι και να μην νομίζετε ότι σας απαντάω μόνο λακωνικά, mm-hmm. είναι ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να ξέρετε ότι η Ελλάδα με τις σεισμικές έρευνες από τον Nordic Explorer έχει ήδη απολαβές. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί αυτό είναι πράγμα που δεν το είχε πετύχει ούτε η Κύπρος. Η Κύπρος πήρε απολαβές από τις σεισμικές έρευνες εφόσον έγινε η απόσβηση από τους χάρτες. Mm-hmm. Δεύτερον, θα έχουμε απολαβές με τα πόνους υπογραφής, τα οποία αυτά μπορούν να γίνουν πολύ σύντομα και είναι ήδη αρχές του 2014. Για να φανταστείτε, η Κύπρος έχει πάρει ήδη 200 εκατομμύρια ευρώ από τα πόνους υπογραφής. Πιο συγκεκριμένα, 150 εκατομμύρια από τα οικόπεδα 2, 3 και 9 με την υπογραφή, με την κοινοπραξία της Eni Kogaz,
και 48 εκατομμύρια ευρώ από την υπογραφή με την εταιρεία Total. Άμα προσθέσετε και την εταιρεία Nobel για το οικόπεδο 12, είμαστε γύρω στα 200 εκατομμύρια ευρώ απολαβές μόνο και μόνο από την υπογραφή. Άρα κατά συνέπεια ότι βλέπετε σε αυτό το επίπεδο δεν έχει γίνει καμία εξόρυξη ακόμα και έχουμε ήδη απολαβές. Σας απαντούσα όμως για αυτές τις ημερομηνίες που μου κάνετε την ερώτηση όταν θα έχουμε πραγματικά την πώληση, γιατί είναι μόνο και μόνο όταν θα αρχίσει η εξόρυξη και η πρώτη πώληση που θα έχουμε, αν θέλετε, τις μεγάλες απολαβές για τις οποίες μιλάει και ο Αντώνης και ο Ηλίας, που είναι, αν θέλετε, τα σημαντικά αποθέματα που θα μας επιτρέψουν να μας βοηθήσουν επί του πρακτέου, όχι να έχουμε μόνο μία ανάπτυξη, αλλά μία ανάκαμψη, που είναι το πιο σημαντικό απ' όλα, άσχετα αν μερικοί δεν επικεντρώνονται πάνω σε αυτό το θέμα, γιατί μία ανάπτυξη που γίνεται με μία οικονομία πτωτική δεν προσφέρει δυνατότητα ανάκαμψης, ενώ η ανάκαμψη είναι αυτή που σας επιτρέπει να αλλάξετε ροή και παίρνετε τη στροφή, και τότε, εφόσον είναι ανωδική η οικονομία σας, μπορεί να βρείτε πολύ περισσότερες λύσεις οικονομικές για να βρείτε ανάπτυξη. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι μόνο στρατηγικές λύσεις επιτρέπουν μία ανάκαμψη οικονομική, και αυτήν η στρατηγική λύση είναι η αξιοποίηση της ΑΟΣ. Μάλιστα. Εμείς οφείλω να πω ότι με όλα αυτά που μας είπατε σήμερα, σας έχουμε ακούσει βέβαια και σε πάρα πολλές συνεντεύξεις μέχρι τώρα και θα σας ακούσουμε και από κοντά μετά από 2 εβδομάδες. Χαιρόμαστε που είστε ένας από τους στρατηγικούς συμβούλους του Πρωθυπουργού. Με ποια έννοια το λέω? Το λέω με την έννοια όχι ότι μπορούμε να κοιμόμαστε ήσυχοι απόλυτα, αλλά τουλάχιστον ξέρουμε ότι, και παρέλειψα να το πω και εξ αρχής, είστε ένας από τους ευφυέστατους ανθρώπους του κόσμου. Έχετε ένας αριθμό, σας συνοδεύει, με συγχωρείτε, πάντα, το 189. Έχετε πολύ υψηλό IQ, πολύ υψηλό δίκτυ νοημοσύνης, και επιτρέψτε μου να είμαστε συγκεκριμένοι. Ψηλό, χαμηλό να έχουμε, σημασία είναι το έργο που παράγουμε, και τώρα η πατρίδα μας έχει ανάγκη από μια παραγωγή έργου και όχι μόνο ιδέες. Ιδέες υπάρχουν και υπήρξαν. Είναι καλό τώρα να περάσουμε στο στάδιο της υλοποίησης. Άρα να θυμάστε πάντα ότι ο δείκτης νοημοσύνης είναι μια δυνατότητα, έχει μεγάλη σημασία και η υλοποίηση που προσφέρει. Άρα ο καθένας μας, με όποιον δείκτη και να έχει, αυτό που έχει σημασία είναι τι κάνει επί του πρακτέου. Γιατί η Ελλάδα τώρα έχει ανάγκη από λύσεις πρακτικές και όχι θεωρητικές. Και σας το λέω αυτό πολύ πρακτικά, γιατί όπως ο παππούς μου είχε καφενείο, έχω συνηθίσει να ακούω συζητήσεις Ελλήνων σε καφενείο που να αλλάζουν τον κόσμο και την επόμενη μέρα να κάνουν ακριβώς το ίδιο. Μπράβο. Άρα πρέπει να φύγουμε λίγο, να πηγαίνουμε στο καφενείο για καφέ, αλλά όχι για να αλλάξουμε τον κόσμο, γιατί για να τον αλλάξουμε τον κόσμο πρέπει να το κάνουμε σε πρακτικό επίπεδο. Εδώ όλη η συζήτηση που είχαμε και για τον ζεόλιθο και για τους ενδιαγωνάνθρακες είναι ένας τρόπος πολύ πρακτικός για κάθε Έλληνα πολίτη να ξέρει τι μπορεί να κάνει πραγματικά για να προσφέρει κάτι στη πατρίδα του. Δηλαδή, όταν θα αρχίσει η εξόρυξη του ελληνικού ζεόλιθου, γιατί ο Έλληνας πολίτης να συνεχίζει να αγοράζει ζεόλιθο από αλλού, ενώ μπορεί η ίδια του η χώρα να βοηθιέται από την αγορά που θα κάνει αυτός και μετά αυτός να βοηθιέται από την αγορά που έχει κάνει, γιατί θα έχει μεγαλύτερη απόδοση όσον αφορά την παραγωγή του. Ακριβώς. Γιατί να μην γίνεται αυτό μέσα στην Ελλάδα, σε πρακτικό επίπεδο, γιατί αυτό που ξεχάσαμε να πούμε είναι ότι οι εκτιμήσεις που έχουμε για το μέγεθος των κοιτασμάτων στην Θράκη όσον αφορά τον ζεόλιθο είναι από 80 έως 100 εκατομμύρια τόνους. Δηλαδή, θεωρητικά θα μπορούσε η Θράκη να τροφοδοτεί την παγκόσμια, αν θέλετε, ανάγκη από 20 έως 25 χρόνια. Δηλαδή μιλάμε για μεγάλες ποσότητες οι οποίες είναι πολύ σημαντικές. Το ίδιο γίνεται και για την ΑΟΣ. Βέβαια για την ΑΟΣ είναι λίγο πιο δύσκολο ο καθένας να καταλάβει ποιες θα είναι οι επιπτώσεις τοπικά, αλλά γι' αυτό επισημάναμε το 5% για την περιφέρεια, και να θυμόμαστε πάντα, γιατί επιμένω πάνω σε αυτό το σημείο, γιατί έχουμε πάντοτε την εντύπωση ότι η ΑΟΣ είναι μόνο και μόνο υδρογονάνθρακες. Η ΑΟΣ είναι και αλληλεία, είναι και κυματική ενέργεια και ηλιακή ενέργεια
και αιωλική ενέργεια. Όλα αυτά είναι αυτά που επιτρέπει η ΑΟΣ πάνω στη θάλασσα. Μπορούμε να φτιάξουμε και τεχνητά νησιά, μπορούμε να έχουμε και ιχθυοτροφία που να μην είναι μόνο και μόνο πολύ κοντά στις ακτές, δηλαδή εντός των 6 ναυτικών μιλίων. Και όλο αυτό το πλαίσιο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ανατρέπει, αν θέλετε, την εικόνα που έχουμε για το νησί. Βέβαια, στην Κρήτη δεν είσαστε ένα καλό παράδειγμα. Ποια εννοία ότι η Κρήτη είναι ένα μεγάλο νησί, άρα είναι σημαντική ήδη από μόνη της. Αλλά υπάρχουν πολλά νησιά μικρά, όπως είναι η Γάβδος, όπως είναι το Καστελόριζο, όπως είναι η Ερικούσα, λέω βέβαια τυχαία ονόματα, που τα βλέπουμε μόνο ως νησιά και δεν αντιλαμβανόμαστε ότι το μέγεθος της ΑΟΣ που προσφέρουν στην Ελλάδα είναι τεράστιο. Δηλαδή το Καστελόριζο προσφέρει μία ΑΟΣ ως σύμπλεγμα που είναι μεγαλύτερη από την Πελοπόννησο. Κατά συνέπεια, η ΑΟΣ μας επιτρέπει να υπενθυμίσουμε σε όλους και στον εαυτό μας ότι είμαστε ένας λαός της θάλασσας και το πολύ σημαντικό για ένα νησί δεν είναι η έκτασή του, είναι η επαφή του με τη θάλασσα. Έτσι. Αν μπορούμε τώρα να το καταλάβουμε και να ξεπεράσουμε τις κουταμάρες του τύπου άγονες γραμμές και νησιά που δεν έχουν απόδοση και να είμαστε πιο συγκεκριμένοι σε αυτά τα νησιά, τότε χρησιμοποιώντας και τον ζεόλιθο σε αυτά τα νησιά μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε και να βοηθήσουμε τους κατοίκους τους επί του πρακτέου, έτσι ώστε να καλυτερεύσουν τη ζωή τους και μέσα από αυτή τη ζωή που δημιουργεί μια οικονομική δραστηριότητα η Ελλάδα ως κρατικός φορέας να μπορεί να αξιοποιεί και την ΑΟΣ σε εθνικό επίπεδο. Ολοκληρώνοντας σιγά σιγά αυτήν την συνέντευξη, ένα από τα βασικά ερωτήματα που ήθελα να σας κάνω σήμερα είναι να μας πείτε ένα μοντέλο για να βγούμε από την κρίση στρατηγικό. Νομίζω ήδη έχετε απαντήσει σε αυτό. Ίσως να υπάρχουν κι άλλα κατά εσάς και θα μπορούσαμε και σε άλλη επικοινωνία να τα αναπτύξουμε αυτά, κύριε Λιγερέ. Πάντως, να συνδέσω το προηγούμενο που έλεγα με αυτό που θα σας πω αμέσως τώρα. Θα θέλαμε να είχαμε πιο ευφυείς πολιτικούς, εκείνους που έχουν την τύχη μας στα χέρια τους, που ίσως, βέβαια αυτό είναι θεωρία από τη μία, αλλά και σε πρακτικό επίπεδο να είχαν καταφέρει άλλα πράγματα για τη χώρα μας. Τώρα θα πρέπει να περιμένουμε μέχρι το 2018, όπως είπατε προηγουμένως. Ναι, κοιτάξτε, στο ενδιάμεσο όμως δεν θα περιμένουμε, θα πρέπει να είμαστε όλοι σε ετοιμότητα και να αρχίζουμε να αξιοποιούμε όλα αυτά τα δεδομένα. Γιατί ξέρετε, το πιο σημαντικό νομίζω από όλα είναι και η ψυχολογία. Δηλαδή, ο άνθρωπος που είναι προετοιμασμένος και έχει προοπτικές και ξέρει ότι μετά από ένα χρονικό διάστημα, που μπορεί να είναι εβδομάδες για μία απόφαση, μπορεί να είναι μήνες για μία άλλη ή χρόνια για κάποια άλλη, ετοιμάζεται στρατηγικά και έχει μία δραστηριότητα που δεν έχει καμία σχέση από την παθητική αναμονή που λέει «Και τώρα τι κάνουμε, ελπίζω ο Θεός να μας βοηθήσει». Mm-hmm. Είναι καλό να βοηθάμε και εμείς τον Θεό πρακτικά, ναι, γιατί περιμένει και αυτός κάτι από εμάς. Δηλαδή στην Ελλάδα δεν ζήσαμε ποτέ περίοδο της Ελλάδος όπου τα πράγματα ήταν μια χαρά. Ναι. Εντάξει, άρα προσπαθούν μερικοί να μας το πούν, μερικές φορές γράφονταν διάφορα βιβλία και μυθιστορήματα. Στην πραγματικότητα όλη η ζωή μας ως ελληνισμός ήταν πάντοτε δύσκολη και τα βγάζαμε πέρα στο τέλος μόνοι μας. Βέβαια πάντοτε θέλουμε να μας βοηθάνε και οι άλλοι, αλλά στο τέλος βλέπουμε ότι δεν έρχονται και μετά το κάνουμε μόνοι μας. Αν δεν είχαμε κάνει αυτά τα πράγματα, δεν θα ήμασταν ελεύθεροι πολίτες, δεν θα ήμασταν Έλληνες, δεν θα μιλούσαμε ελληνικά. Κατά συνέπεια, νομίζω ότι δίνοντας αυτές τις προοπτικές, έχοντας στο νου ότι υπάρχει μια υψηλή στρατηγική, μετά ο καθένας ψυχολογικά βλέπει τα πράγματα κάπως διαφορετικά, δεν κοιτάζει πια το ποτήρι αν είναι μισογεμάτο ή μισοάδιο, αλλά το γεμίζει και δεν κάθεται μόνο και μόνο να λέει ότι εγώ κλαίω πάνω στον εαυτό μου. Mm-hmm. Αυτό που έχει σημασία είναι να κουνηθεί και αυτός και ο καθένας μας, έτσι ώστε να προχωρήσουμε όλοι μαζί για να μπορέσουμε να πετύχουμε έναν στόχο που πραγματικά, ξέρετε, όταν δημιουργούμε πράγματα που είναι ιστορικά, δεν τα αντιλαμβανόμαστε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνει τώρα ο ελληνικός λαός ότι όταν θα γίνει η ελληνική ΑΟΣ και θα έχουμε επιτέλους αξιοποιήσει το απέραντο γαλάζιο, σε μερικές δεκαετίες μπορεί το μόνο που να θυμούνται από εμάς να είναι αυτό. Έτσι, θα έχει γραφτεί στην ιστορία. Σωστά. Μπράβο. Άρα την ώρα που γράφουμε την ιστορία, mm-hmm, τουλάχιστον να το νιώθουμε, να είμαστε περήφανοι, γιατί είμαστε ένας λαός που ξέρει να γράφει ιστορία, έχει αυτό το μολύβι της ιστορίας, άρα ας το χρησιμοποιεί και όχι ας περιμένει να γράψουν οι άλλοι την ιστορία του.
Μας μεταφέρατε πάρα πολύ σημαντικά μηνύματα. Θα χαρούμε πολύ να σας γνωρίσουμε από κοντά. 24 Ιουλίου θα οριστεί η ημέρα και το, συγγνώμη, η ώρα και το σημείο για να γνωρίζουμε και ίσως αν είστε και νωρίτερα εδώ να τα πούμε και από κοντά ξανά ραδιοφωνικά. Μακάρι. Χάρηκα πάρα πολύ για την ανάλυση που μας κάνατε για όλα αυτά τα οποία συζητήσαμε σήμερα, κύριε Λιγερέ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ ολόψυχα για την επικοινωνία που είχαμε. Να είστε καλά. Όχι, και εγώ χάρηκα πάρα πολύ που είσαστε Ελληνίδα και χρησιμοποιήσατε 50 λεπτά για να κάνετε 30 λεπτά. Α, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.